Πάμε παιδιά, ξεκινάει το επικό τέταρτο βιντεάκι, τρίτο ή τέταρτο. Έτσι έχουμε σκηνοθέτηση των χώριων τομέων, θα έλεγα, του τομέα 5. Πλησίων του κλιμακοστασίου. Εδώ το βλέπετε παιδιά το κλιμακοστάσιο. Μόνο ένα υπόγειο θα υπάρχει εδώ για τα αυτοκίνητα και βλέπουμε τώρα πως θα γιγαντώσει και θα γίνει η ένωση όλη του τομέα για να φτάσει στα 18,60 ή 17,60 μέτρα και αυτούς του τομέας. Ίσως αυτό περιμένουμε για να κάτσει το κοστέψεις. Και μετά το κοστέψεις, παιδιά, καταλαβαίνετε, θα έρθει και το στέγαστρο. Το γήπεδο γιγαντώνει σιγά σιγά, κάλλιο σιγά παρά προχειρότητα. Να επαναλάβω άλλη μια φορά, δείτε παιδιά, καθώς βλέπουμε τον επιτελάρχη Βαγενά, δείτε παιδιά στο Facebook μου, στη σελίδα γήπεδο Άγια Σοφιά, το τι συνυπέγραψα και ποιος είναι ο Μελισανίδης. Όχι για τις μεταγραφές, αλλά για τον άνθρωπο Μελισανίδη. Εδώ έχω το Φώτη, ο Φώτης είναι ο χειριστής του Κερανού, άρχοντας το χανουμάκι να μην το ξαναβάλει. Να το χανουμάκι, αυτά τα χωράει με τον γιος μου, που ήταν αυξηρικάς. Συγγνώμη παιδιά, σιγά το έκανα, γιατί άρχισε να έρθει πλέσσα από τα ανατολικά εδώ στο τομέα 5, μέχρι να ξεμηθεί, να δέσει, μετά να έρθει εδώ να παρκάρει και συνεχεία να ρίξει, η ώρα πέρασε. Γεμάτη ώρα, δηλαδή είχα η ώρα να φανταστείτε παιδιά, 5 παρα 10. Έχω σχολάσει από 3 παρα 10, είμαι ήδη μετά τις 2 ώρες εδώ. Βάλτε και άλλες 5-6 για να αποδώσω τα 4 βίντεο, έτσι το που καήκαμε. Καλημέρα κύριε καλλιτέχνη. Έλα, πάει εδώ πάνω. Ναι ρε, εδώ θα μπει ένα τρίγωνο, με ρωτάει ο καλλιτέχνης παιδιά, αν αυτό εδώ πέρα πάει κι άλλο πάνω. Εδώ παιδιά σας έχω πει και από άλλες φορές, ότι περιμένουμε ένα τρίγωνο, να κάτσει ένα τρίγωνο. Διαβάστε όλοι σας τον Παναγιώτη Σαχάμη. Παναγιώτη Σαχάμης, παιδιά, διαβάστε τον όλοι. Βρείτε τις δηλώσεις του, αυτές που γράφει στο κανάλι, να δείτε τι τρίγωνο θα πει. Θα εξηγεί λεπτομερώς. Πάνω, αν μπορείς, σχολίασε πάλι το βίντεο αυτό με τα δικά σου λόγια, πώς θα πει το τρίγωνο που μου έλεγες τηλεφωνικά. Αυτό είναι κούφιο τώρα μέσα. Όταν θα κάτσει και το τρίγωνο, όλο το υπόλοιπο και το στέγαστρο, όλο από πάνω θα είναι μαζί. Θα είναι 13 μέτρα μαζί ή 15-13 μέτρα μαζί. Ναι, μαζί, μαζί. Παιδιά, ξαναλέω, όσοι θέλετε ρωτάτε. Κύριε Παναγιώτη, πάνω, πάνω. Μετά και σου μιλάω μετά για κάτι που θέλω. Βλέπετε παιδιά, η δουλειά γίνεται με αυτή τη σωλήνα, πρέπει να είναι 6 τα πεντάρα διάμετρος της, έτσι. Και βοηθούμενοι με τον φωνετή, δεν ξέρω αν είναι ένα ή δύο, ένα μηχανοκίνητο το βλέπω. Για τους νέους συνδρομητές παιδιά να σας πω ότι ο φωνετής απλώνει και διακαίει το σκυρόδεμα πατού, για να μην έχουμε κενά, έτσι. Και το πετοφόρ, όπως είπε και ο κύριος Σαχάμης, ο Παναγιώτης από τη Σπάρτη, είναι λίο, το ξύλο είναι λίο και άμα είναι σιδερότυπος, σιδερένιο, αυτό λιένεται με ένα μηχανάκι έτσι ώστε να γίνει λίο και όταν πέσει πάνω το σκυρόδεμα και βγει το πέτοφορ να είναι λία η επιφάνεια του σκυροδέματος χωρίς να χρειάζεται μετά με ρεμέτρη. Πάνω, αν τα λέω καλά, οκ, okay, αν δεν τα λέω καλά, συγχώρεσέ με, θέλω να τα πω καλύτερα. Πάνω στα γράμμες, παιδιά, είναι ένας πολιτικός μηχανικός, λάτρης
της ΑΕΚ, πάνω απ' όλα μου λέει είμαι ΑΕΚΑΡΑ. Δεν το πειράζει που χαλάει τον χρόνο του βλέποντας τα βίντεό μου και εξηγώντας σε όλους εμάς το τι γίνεται στη Νέα Φιλαδέλφεια. Και μιλάμε ότι ξέρει, έτσι δεν πετάει 10 αρλούπες. Εγώ μπορώ να πετάω 100 αρλούπες. Ο Πάνος δεν πετάει ποτέ αρλούπα. Όπως και μερικοί άλλοι, μην τους αναφέρω ποιοι είναι αυτοί. Βλέπετε ποιοι με σχολιάζουν στα βίντεο. Παναγιώτης Αχάμης, νούμερο 1, τέλος. Εμένα πάντως, παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό εδώ, σαν εικόνα. Κοιτάξτε, είναι ο τομέας 6 εκεί, και έρχεται και να έρθει να ενωθούν οι κολόνες με αυτά τα κίτρινα τα καλούπια του νέου τύπου. Είναι φανταστική, παιδιά, εδώ η θέαση και πως μετά κλείνει με το Βετοφόρμ. Εδώ είναι το Βετοφόρμ, αυτό που έκλεισε τα καινούργια, δεν είναι λατάκια αυτά, είναι άλλου τύπου. Βλέπετε και τι ωραία θέα που είναι όταν κάνει αυτή την κούρμπα, έτσι. Φανταστική, φανταστική, μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα φωτογραφηθεί η ιδεότος. Λοιπόν, να απολαμβάνουμε, παιδιά, τη σκηνοθέτηση, τα κουσίνεκης. Είστε καλά και ακόμα μια φορά σας ευχαριστώ από όλους σας που με παρακολουθείτε, που μου κάνετε τα σχόλιά σας. Να αναδείξω, παιδιά, για την κολόνα της στηρίγματος. Κοιτάξτε, το δείτε. Αυτή είναι μια κολόνα της στηρίγματος. Σε άλλες, τα σίδερα που εξέχουν προς τα έξω έχουν βάλει και παξιμάδια μεγάλα. Αυτή είναι μια κολόνα της στηρίγματος. Έτσι, τη βλέπουμε και έχει αγκαλιάσει την κολόνα την τελευταία. Να τα δείχνουμε και αυτά για να καταλάβουμε τι λέω. Μπορεί να λέω και χαζά, έτσι. Υπάρχουν άτομα που θα με διορθώσουν. Άτομα σοβαρά. Όχι άτομα που δεν ξέρουν. Ίσα για να γράψουν κάτι από το προλόγιο. Απέναντι γίνεται ο χαμός με τις μετακινήσεις εδώ ακόμα ενός τραπεζιού. Το μεταφέρει ο Μίμς ο Παϊάν, ώρα του καλή. Δεν ξέρω που θα πάει. Από κάπου θα ξεκαλυπώθηκε για να πάει κάπου να καλυπωθεί. Είμαστε τώρα στη διάκριση της πρώτης βαρέλας. Ευχαριστώ πολύ τον Φώτη που με βοήθησε και με βοηθάει λέγοντάς μου τι και πώς, τι κάνει τώρα με το μηχανάκι του, το χειροκίνητο, το χωράει στη φωτιά εδώ στη μέση του, το πορτοκαλί αυτό. Βίρα, βίρα τις άγκυρες, παιδιά, είναι και τα τέσσερα παλικάρια και ο πέμπτος είναι άλλη κολόνα. Γεια σου, καλλιτέχνη! Είσαι ωραίος. Τον έκανα στην κάμερα που χαιρέταγε, είναι ωραίος κι αυτός. Τα χαρά τα παιδιά, είναι του Βαγενά όλοι. Είναι ο Πιτελάρχης, στο καθήκον. Το πετώ ρε η άφθονο. Θα το δούμε πώς πέφτει. Εδώ είμαστε. Αυτός είναι ο Δονητής. Έλα, καπετάνιο. Πόνο λέει ψεργό, δυναμή. Μας έκαναν αυτά, παιδιά. Είναι ώρα να πάω να τα φορτώσω, να δείξω πού προσγειωθήκανε τα τραπέζια, εδώ, στον αγωνιστικό χώρο. Αποφωνώ, ζήτω η ΑΕΚ, μείνετε ενωμένοι, γιατί η ΑΕΚ είναι πάνω από όλους μας.
Ζητώ για έκρεμα και σμού.